Νερό. Το πολυτιμότερο αγαθό στη ζωή μας. Στην καθημερινότητά μας το ξοδεύουμε αλόγιστα. Αν θέλετε να εξασφαλίσετε έναν οικονομικότερο και ταυτόχρονα πιο οικολογικό τρόπο διαχείρισης του νερού, έχουμε τη λύση. Σας παρουσιάζουμε το EcoDouche. Το EcoDouche είναι μια πατέντα στην εξοικονόμηση νερού. Όλοι μας καθημερινά ανάβουμε το θερμοσύφωνα και καταναλώνουμε μεγάλες ποσότητες νερού για το μπάνιο μας. Σας παρέχει τη δυνατότητα, με βάση το μηχανισμό υποπίεσης νερού που διαθέτει, να εξοικονομείτε έως και 50% στην κατανάλωση του νερού, χωρίς να ελαττώνει την πίεση του νερού. Παράλληλα, θα έχετε και μείωση στο ηλεκτρικό ρεύμα, διότι θα καταναλώνετε τη μισή ποσότητα ζεστού νερού. Και όλοι ξέρουμε πόσο πολύ καταναλώνει ο θερμοσύφωνας. Αλλά δεν κερδίζετε μόνο αυτό, κερδίζετε και χρόνο. Αφού θα μπορούν να κάνουν περισσότερα άτομα μπάνιο, χωρίς να περιμένουν να ζεσταθεί ξανά ο θερμοσύφωνας. Συγχρόνως στην οθόνη σας βλέπετε το πείραμα ενός απλού ντουζ σε σχέση με το EcoDouche, όπου το EcoDouche στον ίδιο χρόνο γεμίζει τη μισή ποσότητα νερού από ότι ένα κοινό ντουζ. Όπως βλέπετε στην οθόνη σας, απορροφά τον αέρα από τις τρύπες και στη συνέχεια με το μηχανισμό που διαθέτει δημιουργεί πίεση στο νερό. Άρα, από τη μία έχουμε την ιδανική πίεση νερού για το μπάνιο μας και από την άλλη έχουμε καταφέρει να εξοικονομήσουμε το 50% της κατανάλωσης που σε κάθε άλλη περίπτωση με ένα απλό ντουζ δεν θα είχαμε. Με την αγορά του EcoDouche ήδη έχετε κάνει απόσβεση του 50% των χρημάτων που έχετε δώσει από τον πρώτο κιόλας λογαριασμό. Με λίγα λόγια, φίλοι μου, ποτέ κάτι τόσο απλό στη χρήση δεν πρόσφερε τόσα πολλά. Είναι η λύση για την οικονομία αλλά και την οικολογία. Αφού όλοι ξέρουμε πως το νερό δεν είναι αστήρευτο και είναι το πολυτιμότερο αγαθό του πλανήτη μας. Επίσης προσφέρουμε ειδικές τιμές για ξενοδοχειακές μονάδες που τους ενδιαφέρει μια τόσο σημαντική μείωση στα έξοδά τους. Καλέστε λοιπόν τώρα στο 211 800 9002 και δώστε την παραγγελία σας. Το EcoDouche θα γίνει δικό σας στην προνομιακή τιμή των 24,90 ευρώ καλώντας τώρα στο 211 800 9002. Και τώρα η προσφορά μας. Με την παραγγελία 2 EcoDouche, το δεύτερο στη μισή τιμή. Καλέστε τώρα στο 211 800 9002 για να μπορείτε και εσείς από αύριο να απολαμβάνετε το ντου σας χωρίς ενοχές.